Καλώς ορίσατε. Σήμερα ρίχνουμε μια βαθιά ματιά σε ένα θέμα κάπως σκοτεινό. Τα καρτέλ. Γεια σας. Ναι, αυτές οι συμφωνίες κάτω από το τραπέζι που τελικά επηρεάζουν πολύ κόσμο. Ακριβώς. Και για την ανάλυση μας σήμερα έχουμε ψάξει αρκετά. Έχουμε δει ακαδημαϊκά άρθρα, εκθέσεις από οργανισμούς σαν τον ΩΣΑ, ξέρεις, νομικά κείμενα. Και από Ευρώπη και από Αμερική, Ελλάδα φυσικά. Μάλιστα. Και κοιτάξαμε και παραδείγματα, έτσι, αποσπάσματα από ειδήσεις για να δούμε πώς φαίνεται αυτό στην πράξη. Οπότε, τι θέλουμε να κάνουμε? Να καταλάβουμε λοιπόν τι είναι αυτά τα καρτέλ, πώς δουλεύουν, τι ζημιά κάνουν, γιατί κάνουν ζημιά, έτσι. Ναι. Και κυρίως πώς πλήττουν τους καταναλωτές, αλλά και τις πιο, ας πούμε, ευάλωτες οικονομίες. Και βέβαια, πώς τους πιάνουν, αν τους πιάνουν. Και τι γίνεται με τις νέες τεχνολογίες σε όλο αυτό. Λοιπόν, ας το πιάσουμε από την αρχή. Καρτέλ. Με απλά λόγια είναι μια συμφωνία μεταξύ εταιριών που κανονικά θα έπρεπε να ανταγωνίζονται. Αλλά αποφασίζουν να μην το κάνουν. Ακριβώς. Αντί για ανταγωνισμό, συνεργάζονται κρυφά. Για παράδειγμα, συμφωνούν όλοι μαζί μια τιμή. Ή πόσο θα παράγει ο καθένας. Ή ποιος θα πουλάει πού, τέτοια πράγματα. Ναι, μοιράζουν την πίτα ουσιαστικά. Μπορεί να μοιράζονται ακόμα και πόρους για έρευνα ή να βγάζουν κοινά πρότυπα. Και αυτό δεν είναι κάτι μικρό, ειδικά διεθνώς, σωστά. Διάβαζα κάπου, στις πηγές μας, ότι το 1997 οι αναπτυσσόμενες χώρες εισήγαγαν προϊόντα. Ναι, το θυμάμαι αυτό. Πάνω από 50 δισεκατομμύρια δολάρια από κλάδους που ξέρουμε ότι υπήρχαν καρτέλ τη δεκαετία του 90. 50 δισεκατομμύρια. Φαντάζω ότι σήμανε αυτό σε παραπάνω λεφτά που πλήρωσαν. Είναι τεράστιο νούμερο. Και ένα κλασικό παράδειγμα είναι αυτό με τα ηλεκτρόδια γραφίτι, τα GG που λένε. Α, ναι, αυτά που χλιάζεται ο χάλιβας. Ακριβώς. Είναι απαραίτητα για τους ηλεκτρικούς κλιβάνους. Και εκεί τι έγινε? Οι εταιρείες τα συμφώνησαν όλα. Ανέβασαν τις τιμές, έκοψαν τις εκπτώσεις, μοίρασαν την αγορά, περιόρισαν την παραγωγή. Και επειδή δεν υπήρχε εναλλακτική. Οι χαλιβουργίες απλά πλήρωναν. Αυτό δείχνει πόσο μεγάλη μπορεί να είναι η ζημιά από ένα τέτοιο καρτέλ. Εντάξει. Και πώς τους ανακαλύπτουν? Γιατί φαντάζομαι δεν είναι εύκολο να αποδείξεις μια κρυφή συμφωνία. Δεν είναι καθόλου εύκολο. Αλλά εδώ λοιπόν μπαίνει η τεχνολογία. Η μηχανική μάθηση, το machine learning που λέμε. Α, η τεχνητή νοημοσύνη. Ναι, ένα κομμάτι της. Χρησιμοποιείται όλο και περισσότερο, ειδικά για να πιάνει χειραγώγηση σε διαγωνισμούς, το λεγόμενο bid rigging. Δηλαδή, τι κάνει? Κοίτα, αναλύει τεράστιους όγκους δεδομένων από προσφορές. Ψάχνει για περίεργα μοτίβα, για στατιστικές ανομαλίες, ας πούμε εταιρείες που δίνουν προσφορές πολύ κοντά η μία στην άλλη, ξανά και ξανά, ή που φαίνεται να κερδίζουν με τη σειρά. Μάλιστα. Οπότε ο αλγόριθμος βλέπει κάτι που ίσως διέφευγε από έναν άνθρωπο. Αυτό ακριβώς. Υπάρχουν συγκεκριμένοι δείκτες όπως ο συντελεστής διακύμανσης, το εύρος των προσφορών, πράγματα που στατιστικά δείχνουν ότι κάτι δεν πάει καλά. Και πιάνει, έχει αποτελέσματα. Έχει, ναι. Σε κάποιες μελέτες, όπως μια με ιταλικά δεδομένα που είδαμε, με συγκεκριμένους αλγορίθμους όπως Random Forest ή SVM, η ακρίβεια έφτανε και το 90% στον εντοπισμό ύποπτων συνασπισμών εταιριών. Εντυπωσιακό. Αλλά, ξέρεις, δεν χρειάζεται πάντα να κάτσουν να τα πούνε και να συμφωνήσουν ρητά. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει και αυτή η σιωπηρή συμπαιγνία. Πολύ σωστά. Η σιωπηρή συμπαιγνία είναι πιο πονηρή. Οι εταιρείες απλά διαβάζουν η μία την άλλη. Καταλαβαίνουν ότι αν κρατήσουν όλοι τις τιμές ψηλά, θα κερδίσουν περισσότερα, χωρίς να χρειαστεί να μιλήσουν. Και πώς εξασφαλίζουν ότι κανείς δεν θα χαλάσει τη συμφωνία? Εδώ παίζουν ρόλο οι στρατηγικές τιμωρίας. Η πιο γνωστή είναι η Grim Trigger. Δηλαδή, αν εσύ ρίξεις την τιμή σου για να πάρεις πελάτες, οι άλλοι τι κάνουν? Οι άλλοι απαντούν ρίχνοντας και αυτοί τις τιμές τους δραματικά και μόνιμα. Καταλήγει να χάνουν όλοι. Ο φόβος αυτής της αντίδρασης αρκεί συνήθως για να μην γίνει η πρώτη κίνηση. Κατάλαβα. Και οι αλγόριθμοι τιμολόγησης που χρησιμοποιούνται τώρα παντού παίζουν ρόλο εδώ. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα τώρα. Και η ανησυχία. Ένας αλγόριθμος μπορεί να αντιδράσει σε κλάσματα δευτερολέπτου σε μια αλλαγή τιμής του ανταγωνιστή. Πολύ πιο γρήγορα από έναν άνθρωπο. Ακριβώς. Μπορεί να εντοπίσει αμέσως ποιος απέκλεινε και να εφαρμόσει την τιμωρία αυτόματα. Αυτό θα μπορούσε θεωρητικά να κάνει τη συμπυρηνία πολύ πιο εύκολη και σταθερή. Άρα οι αλγόριθμοι μπορεί να γίνουν συνεργοί στα καρτέλ κατά κάποιον τρόπο. Θα μπορούσαν να διευκολύνουν το συντονισμό, ναι.
Βέβαια, υπάρχουν και αντεπιχειρήματα. Η πολυπλοκότητα της αγοράς, η εξατομικευμένη τιμολόγηση, η πιθανότητα οι ίδιοι αλγόριθμοι να είναι ευάλωτοι, όλα αυτά μπορεί να κάνουν τη διατήρηση της συμπυκνίας δύσκολη, ακόμα και με αλγορίθμους. Ενδιαφέρον. Και ο νόμος, τι λέει ο νόμος για όλα αυτά? Πώς τα πιάνει? Κοίτα, το δίκαιο του ανταγωνισμού και στην ΕΕ με τα άρθρα 101 και 102 της συνθήκης και στη ΣΥΠΑ τι κυνηγάει κυρίως? Τις συμφωνίες, τις αποδείξιμες συνεννόησης. Όχι απλά το ότι οι τιμές είναι παρόμοιες. Να αποδειχθεί και να διωχθεί νομικά. Χρειάζεσαι στοιχεία για συνεννόηση, για επαφή. Και η τιμωρία ποια είναι συνήθως? Πρόστιμα? Ναι, η δημόσια επιβολή γίνεται κυρίως με πρόστιμα από τις αρχές ανταγωνισμού, αλλά υπάρχει και η ιδιωτική επιβολή, δηλαδή αυτοί που ζημιώθηκαν, καταναλωτές ή άλλες επιχειρήσεις μπορούν να κάνουν αγωγή για αποζημίωση. Μάλιστα. Και ακούμε και για τα προγράμματα επιοίκειας, τα leniency programs. Τι είναι αυτά? Αυτά είναι ένα εργαλείο για να σπάνε τα καρτέλ από μέσα. Η ιδέα είναι απλή. Η πρώτη εταιρεία που θα πάει στην αρχή ανταγωνισμού θα ομολογήσει τη συμμετοχή της στο καρτέλ και θα δώσει στοιχεία για τους άλλους ή παίρνει αμνηστία ή μεγάλη μείωση στο πρόστιμο. Ακριβώς. Είναι ένα κίνητρο για να σπάσει κάποιος τον κώδικα σιωπής. Υπάρχει βέβαια συζήτηση για το πόσο λειτουργούν στην πράξη. Αποτρέπουν όντως τη δημιουργία καρτέλ ή απλά τα κάνουν να κρατάνε λιγότερο? Λογικό το ερώτημα. Και στην Ελλάδα, πώς είναι τα πράγματα εδώ? Στην Ελλάδα έχουμε την Επιτροπή Ανταγωνισμού. Ο νόμος μας, ο 3959 του 2011, είναι εναρμονισμένος με τον Ευρωπαϊκό. Τα άρθρα 1 και 2 αντιστοιχούν στα 101 και 102 της ΕΕ. Και έχουμε τέτοια προγράμματα επιοίκειας? Ναι, υπάρχει και πρόγραμμα επιοίκειας και διαδικασία διευθέτησης διαφορών. Έχουν υπάρξει σημαντικές υποθέσεις. Θυμάσαι ίσως την υπόθεση στον κατασκευαστικό κλάδο για τα δημόσια έργα. Ναι, είχε γίνει μεγάλος ντόρος τότε. Ακριβώς. Συντονισμός προσφορών, κατανομή έργων, κλασική περίπτωση καρτέλ. Και πιο πρόσφατα, τον Απρίλιο του 2025, είχαμε ένα μεγάλο πρόστιμο σε αυτοκινητοβιομηχανίες για συμφωνίες στην ανακύκλωση. Μάλιστα. Άρα υπάρχει δράση. Υπάρχει, ναι. Συνοψίζοντας λοιπόν, τα καρτέλ είναι μια σοβαρή πληγή. Στρεβλώνουν την αγορά, κοστίζουν στους καταναλωτές, βλάπτουν την οικονομία, ιδίως τις πιο αδύναμες. Η ανίχνευσή τους είναι δύσκολη, θέλει συνδυασμό πραγμάτων. Οικονομική ανάλυση, νομικά εργαλεία. Κίνητρα όπως η επιοίκεια και βέβαια η τεχνολογία που λέγαμε, η μηχανική μάθηση. Και τώρα οι αλγόριθμοι προσθέτουν μια νέα διάσταση πολυπλοκότητας. Που μας αφήνει με μια σκέψη, ίσως για το μέλλον. Καθώς αυτοί οι αλγόριθμοι γίνονται όλο και πιο έξυπνοι, όλο και πιο αυτόνομοι στο να παίρνουν αποφάσεις για τιμές, για στρατηγικές, μήπως πάμε σε νέες μορφές συμπαιγνίας, μια αλγοριθμική συμπαιγνία, που θα είναι ακόμα πιο δύσκολο να την πιάσεις, να την αποδείξεις? Είναι μια τεράστια πρόκληση για το μέλλον του δικαίου ανταγωνισμού, σίγουρα. Πώς θα προσαρμοστούν τα εργαλεία και η νομοθεσία σε αυτή τη νέα πραγματικότητα, είναι κάτι που θα μας απασχολήσει πολύ τα επόμενα χρόνια.